Σκέφτηκα μου με τις μαγικές λεξούλες. Εμφανιστικά τη μέσα στο πορτοφόλι. Λοιπόν, πάμε όλοι μαζί. Αμπρακατάμπρα. Πάμε τα χεράκια όλοι μαζί. Αμπρακατάμπρα. Φόκους, φόκους. Εμφανιστεί κάτι. Στο μαγικό πορτοφόλι. Κοίταξε και εσύ. Ανοίξτε τα μαράκια σας όλοι, κοιτάξτε εδώ. Τι είναι αυτό, ξέρετε? Τι είναι αυτό, ξέρετε? Είναι μια μπαλίτσα, ανοιχτόμενη μπαλίτσα, ξέρετε? Είναι εδώ κύριε, πολύ σωστά. Αυτή η μπαλίτσα που εξαφανιστεί και χωρίζεται διάφορα σημεία, κοιτάξτε. Βάλω μέσα στο χέρι μου και όλοι μαζί, άμπρα πριν τα άμπρα. Πόκους, πόκους. Να εξαφανιστεί. Φύσηξε κάτω. Σε τα ματάκια σας να δούμε. Όπως σας είπα στην αρχή, αυτή η μπαλίτσα έχει εξαφανιστεί και να εμφανιστεί διάφορα σημεία. Για να δούμε τι είναι κάποιος από εσάς. Κοιτάξτε πως πάει η μπαλίτσα, κοιτάξτε. Ανοίξτε όμως προσεκτικά τα μάτια και κοιτάξτε. Είναι μέσα στο μανίκι του Χάρη. Εδώ θα τώρα στο μανίκι του Χάρη. Και όλοι μαζί, αμπρακατάμπρα. Να εξαφανιστεί. Άρη, κοίταξε να δούμε, είναι εκεί. Ανοίξε τα ματάκια σου, να δούμε, είναι εκεί. Όχι, κρατικέ. Λοιπόν, κοιτάξτε. Στέκονται λιτσί και δεν βλέπει. Τώρα βλέπει. Από εδώ βλέπετε κάτι. Κρατήστε το μαντήλι, αγαπούλια, κρατήστε το μαντήλι. Λέγε σήμερα το χειράκι. Λοιπόν, κοιτάξτε προσεκτικά. Τώρα βλέπετε κάτι μέσα. Όχι, πάμε όλοι μαζί πάλι. Αμπρακατάμπρα. Πόκους, πόκους. Να εμφανιστεί. Λοιπόν, πάμε πάλι όλοι μαζί. Αμπρακατάμπρα. Να εξαφανιστεί. Φύσηξε. Φύσηξε. Φύσηξε και εσύ. Κοίταξε να δούμε, είναι εκεί μέσα. Όχι. Είστε σίγουροι, εσείς βλέπετε κάτι μέσα. Όχι. Φύσα, φύσα. Φύσα. Κοιτάξτε εκεί μέσα. Το περιστέρι της Ειρήνης. Περιστέρι! Μπορεί να μας σχέσει, Γιώργο μου. Είναι εκπαιδευμένο. Λοιπόν, αυτή είναι η Τζέννη, πέστε γεια σου Τζέννη. Γεια σου Τζέννη. Λοιπόν, θα περάσω απλά τα παιδάκια, εσείς πέστε μπροστά για να το δείτε όλοι. Εντάξει, τέλειο. Κράτα το πάρει μου καλά, πάρει. Κράτα το καλά, μη σου πέσει. Κράτα το καλά. Λοιπόν, δεν έχει χρόνο μας, όλα παιδάκια, έχει χρόνο. Μπράβο ρε Τζέννη. Έλα, κάπου κάθεσαι κάτω τώρα, κάτσετε πάρω το κρυό. Να δείξω σοτ, παιδάκια να δούμε. Θα περάσω από κοντάρους να το δείτε. Άγγιξε το. Are we gonna have a dinner? Hot dog. Λοιπόν, κοιτάξτε όλοι, κοιτάξτε όλοι εδώ. Αυτό το περιστέρι όμως δεν είχα κάποιο φίλο για να παίζει. Είσαι και φίλους για να παίζετε. Γιατί εμφάνισα και αυτό.